Σε αυτό το βίντεο θέλω να σας δείξω πώς μπορείτε να κατεβάσετε ένα πρόγραμμα που λέγεται Zoom. Zoom είναι μια πλατφόρμα που βοηθάει στις συναντήσεις μας, στις εκπαιδεύσεις μας και γενικά είναι πάρα πολύ εύκολο να μιλήσουμε με κάποιον άνθρωπο που είναι μακριά από σένα. Είτε μπορείτε βεβαίως να συνδεθείτε μέσω WhatsApp, μέσω Messenger, αλλά η πιο ιδανική πλατφόρμα που μπορείτε και να μιλήσετε και να δείτε ο ένας τον άλλον, αλλά και να παρουσιάσετε κάτι με τα slides σας, είναι το πρόγραμμα Zoom. Πάμε να το γράψουμε εδώ Zoom και το κατεβάζουμε. Πιστεύω θα τα καταφέρουμε τώρα, θα το κατεβάσουμε πάρα πολύ εύκολα. Ωραία, πάμε να το ανοίξουμε. Όχι στο Joe Meeting, στο τελευταίο. Πατάμε σε αυτό εδώ πέρα, Google, συνέχεια, μας ανοίγει. Συμπληρώνουμε τα στοιχεία μας με το email μας. Συνέχεια. Θα μας ζητήσει τώρα και το password. Ωραία, μπήκαμε. Okay. Εδώ μας λέει να ενεργοποιήσουμε τις ειδοποιήσεις. Μας λέει συνεχίζω. Όχι, δεν θέλουμε. Και εδώ είναι το να ξεκινήσουμε. Για να δούμε το email μου είναι. Ναι, βλέπετε, είναι και το email μου, είναι και η φωτογραφία μου. Όλα είναι ok και το όνομά μου είναι εδώ. Αν στην περίπτωση όταν εσείς κατεβάσετε το Zoom δεν θα είναι το δικό σας το email και δεν θα είναι δική σας φωτογραφία, εντάξει μπορείτε να το βάλετε μετά, αλλά δεν θα είναι το όνομά σας, άρα κάτι λάθος κάνετε, διότι όλες οι συσκευές μας έχουν περασμένα τα δικά μας τα στοιχεία. Στην περίπτωση εάν δεν είναι γραμμένο το δικό σας το email, άρα δεν θα φανεί ότι είστε εσείς, μπαίνετε εσείς στο σύστημα. Τώρα για να κάνουμε ένα meeting, να κάνουμε μια σύνδεση, αυτό που γίνεται, πατάω αυτό τη κάμερα, το Meet, Start Meeting και έτσι μπαίνουμε στο δωμάτιο που λέγεται Zoom και μπορούμε τώρα να προσκαλέσουμε και άλλους ανθρώπους στην παρέα μας. Τι πρέπει να κάνουμε? Πατάμε τη λέξη πάνω, βλέπετε πράσινο κουμπάκι και η λέξη Zoom, πατάμε στο βελάκι Zoom και έτσι έχουμε το link που μπορούμε να κάνουμε αντιγραφή και να το στέλνουμε στους δικούς μας ανθρώπους. Αυτή είναι η πρώτη επιλογή για να μπορέσουμε να προσκαλέσουμε ανθρώπους στο δωμάτιο του Zoom για να κάνουμε την συνάντηση, την παρουσίαση, τη δουλειά. Και η δεύτερη επιλογή να προσκαλέσουμε, πατάμε κάτω στα ανθρωπάκια, εδώ βγαίνει ανθρωπάκι συν, πατάμε στη συν, ανθρωπάκι συν, να κάνουμε αντιγραφή copy link και το στέλνουμε στους δικούς μας ανθρώπους. Εφόσον τελειώσουμε τη συνάντηση, τώρα πρέπει να βγούμε από τη συνάντηση. Πατάμε πάνω δεξιά το κόκκινο end, μετά end meeting, άρα τελειώσαμε και βγαίνουμε από την παρουσίαση.